Καλώς ήρθατε πίσω στο Go Go Gaming για ένα αφιερωματικό αυτή τη φορά βίντεο, το οποίο δεν αφορά άλλον από τον Λέον Σκοτ Κέννεντι, τον πιο εμβληματικό πρωταγωνιστή της σειράς Resident Evil. Και στα πλαίσια του review για το Resident Evil 9 σκέφτηκα, ξέρεις κάτι, τι καλύτερο από ένα βίντεο το οποίο θυμίσει σε όλους μας όχι μόνο από πού ξεκίνησε και πού έφτασε ο Λέον, αλλά και όλη τη σειρά της σειράς Resident Evil. Γι' αυτό χτύπα μπυρίτσα καφεδάκι ανάλογα σε τι ώρα σε πετυχαίνω και άραξε μαζί μου να χαθούμε στον κόσμο του Resident Evil. Victor purchased a building after Umbrella went under. Welcome. Dr. Gideon has been expecting you. You there, Leon? Yeah. Don't do anything stupid. Me? Never. Ο Λέον Σκοτ Κέννεντι, γεννημένος το 1977, είναι ο συνδετικός κρίκος που ενώνει τα γεγονότα της Raccoon City με τη σύγχρονη βιοτρομοκρατία που υπάρχει στον κόσμο του Resident Evil. Αν και ξεκίνησε σαν ένας rookie μπάτσος, κατέληξε να είναι ένας από τους πιο έμπειρους και ειδικούς πράκτορες της αμερικάνικης κυβέρνησης, αφού έφτασε να δουλεύει και για την DSO. Ο Λέον, πέρα από την εκπαίδευσή του, η οποία είναι στρατιωτικού επίπεδου, κινείται και από την εσωτερική του συνείδηση, από την αίσθηση δηλαδή του δικαίου. Και γι' αυτό τον βλέπουμε σε πολλά παιχνίδια να σώζει χαρακτήρες, αψηφώντας πολλές φορές διάφορες εντολές. Η διαδρομή του από το 1998 μέχρι το 2013 αποτελεί την πιο ολοκληρωμένη εξέλιξη χαρακτήρα σε παιχνίδι Resident Evil, ενώ η χαρακτηριστική του κόμωση με τη χωρίστρα αλλά και το δερματινάκι έχουν κάνει το χαρακτήρα το απόλυτο σύμβολο του Resident Evil. Πριν όμως εμφανιστεί ο Λέον, ο δρόμος έχει ήδη ξεκινήσει να απλώνεται στα βουνά Arklay. Τον Ιούλιο του 1998, στο Resident Evil 0, το prequel δηλαδή του Resident Evil 1, η Ρεμπέκα Τσάμπερς έρχεται αντιμέτωπη με την έρευνα του James Marcus μέσα σε ένα τρένο της Umbrella. Ενώ λίγο αργότερα στο Resident Evil 1, τα μέλη της ομάδας Stars παγιδεύονται στη βίλα Spencer, όπου εκεί θα αποκαλύψουν την προδοσία του Albert Wesker, ενός διπλού πράκτορα της Umbrella. Όλες οι αναφορές για αυτά τα περιστατικά θάβονται μόνιμα από τον διεφθαρμένο αρχηγό της αστυνομίας, Brian Lord, ο οποίος τα τσέπωνε για να καλύπτει τα εγκλήματα της Umbrella. Αυτό έχει ως συνέπεια ότι ο Λέον με την είσοδό του στη Raccoon City είναι εντελώς απροετοίμαστος για το τι κόλαση τον περιμένει εκεί πέρα. Στις 29 Σεπτεμβρίου λοιπόν, το 1998, στο Resident Evil 2, ο Λέον φτάνει καθυστερημένος στη Raccoon City. Μια λεπτομέρεια που ίσως δεν γνωρίζετε ή μπορεί και να γνωρίζετε είναι ότι είχε ξενυχτήσει σε ένα μοτέλ μεθώντας λόγω του πρόσφατου χωρισμού του. Αυτές οι στιγμές λοιπόν της ανθρώπινης αδυναμίας του μπορείς να πεις ότι του έσωσαν τη ζωή αφού καταφθάνει στη Raccoon City όταν η μόλυνση έχει πια εξαπλωθεί. Συναντώντας την Clary Redfield φτάνουν στο αστυνομικό τμήμα RPD, όπου εκεί θα έρθουν αντιμέτωποι με τον Mr. X, τον Tyrant Tough 103, που έχει σαν αποστολή να ανακτήσει το δείγμα του G-Virus, το οποίο βρίσκεται στο μεταγιόν της Sherry Birkin. Ενώ θα γνωρίσει και την Ada Wong, μια τύπησα η οποία συστήνεται στα ψέματα ως πράκτορα στο FBI, η οποία λίγο αργότερα στο εργαστήριο Nest θα φανεί πως δίνει τη ζωή της, πως θυσιάζεται για να σώσει τον Λέον, κάτι το οποίο αργότερα δικαιολογεί και την όλη εμπιστοσύνη που ο Λέον δείχνει στην Άντα. Μετά την ήττα του William Birkin, ο Λέον συλλαμβάνεται από το κράτος, όπου και εξαναγκάζεται να γίνει πράκτορας σε αντάλλαγμα την ασφάλεια της Sherry. Όσο ο Λέον αγωνίζεται στα υπόγεια εργαστήρια, στο Resident Evil 3 η Jill Valentine δίνει τη δική της μάχη με τον Nemesis. Και όσο όλα αυτά εξελίσσονται, η κυβέρνηση αποφασίζει να διαλύσει τη Raccoon City. Κάτι το οποίο στοιχιώνει τον Λέον, ο οποίος πιστεύει πως υπήρχαν ακόμη ζωές που θα μπορούσαν να σωθούν. 3 μήνες μετά την καταστροφή της Raccoon City, Clary Redfield συλλαμβάνεται στο Παρίσι. Ο Λέον, αν και δεν εμφανίζεται στο Code Veronica, καταφέρει να πάρει τις απαραίτητες πληροφορίες και να στείλει τον Chris Redfield για να βοηθήσει την κατάσταση. Και είναι ίσως και η πρώτη στιγμή που ο Λέον ξεκινά και δράσει σαν πράκτορας, δημιουργώντας έτσι τις συνθήκες να δουλέψει αργότερα παρέα με τον Chris. Ενώ λίγα χρόνια αργότερα, το 2002, ο Λέον θα πρέπει να ταξιδέψει στη Νότια Αμερική, όπου παρέα με τον Jack Krauser θα πρέπει να παλέψουν έναν συγγενή ιό του Veronica.
Ένα απρόοπτο γεγονός όμως είναι πως η ζήλια που θα αρχίσει να νιώθει ο Κράουσερ για τον Λέον, βλέποντας τον πως δουλεύει παρέα με την κυβέρνηση και βλέποντας και την δύναμη που φέρνουν οι ιοί στο ανθρώπινο σώμα, θα τον κάνουν να σκηνοθετήσει το θάνατό του και μετέπειτα να αναζητήσει τον Άλμπερτ Βέσκερ για να πάρει και αυτός υπεράνθρωπες δυνάμεις. 3 χρόνια αργότερα και το 2005 στο Resident Evil 4, ο Λέον αναλαμβάνει πλέον την πιο σημαντική αποστολή της καριέρας του. Σε ένα χωριό της Ισπανίας, καλείται να σώσει την κόρη του Προέδρου των ΗΠΑ, Ashley Graham. Εκεί θα έρθει αντιμέτωπος με την αίρεση Los Illuminados, η οποία υπό την αρχηγία του Osmond Saddler χρησιμοποιεί τα Las Plagas, παράσιτα τα οποία μπορούν να ακυρώσουν τη βούληση του ανθρώπου, μετατρέποντάς τους σε γκάλαντος. Η Ashley αποτελεί το κλειδί σε ολόκληρη την ιστορία, καθώς θέλουν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα παράσιτα για να την μολύνουν και να τη μετατρέψουν σε έναν δούριο ύπο, στέλνοντάς την πίσω στην Αμερική. Βέβαια, τα παράσιτα να ταξιδέψουν στον ίδιο τον πρόεδρο των ΗΠΑ και να πέσει η εξουσία από μέσα. Η κατάσταση περιπλέκεται με αποτέλεσμα ο ίδιος ο Λέον να μολυνθεί από τον ιό, μαύρες φλέβες να ξεπηδούν από το σώμα του και να ακούει τη φωνή του Σάντλερ μέσα στο κεφάλι του. Που σκοπό βέβαια έχουν να τον οδηγήσουν στην απόλυτη υπακοή. Παλεύοντας με τη μόλυνση, ο Λέον αναπτύσσει ταυτόχρονα έναν πολύ στενό δεσμό με την Ashley, όπου κατά την προσπάθειά του να αποφύγουν, χρησιμοποιώντας ένα μηχάνημα ακτινοβολίας, καταφέρνει πρώτα να αφαιρέσει το παράσιτο από την Ashley και μετά από αυτόν, έτσι ώστε να καταφέρνουν και οι δύο να σωθούν από τη μόλυνση. Ενώ μετά από αυτό περιπλέκονται κι άλλα τα πράγματα, αφού έρχεται σε επαφή με τον Jack Krauser, τον σύντροφό του από τη Νότια Αμερική, ο οποίος πλέον δουλεύει για τον Albert Wesker και βρίσκεται εκεί προκειμένου να βρει μια αρχαίγονη μορφή του Las Plagas, το Amber. Ενώ σε όλο αυτό το τρίγωνο συμμετέχει και η Ada Wong, η οποία τον βοηθάει να νικήσει το Saddler με το RPG-7. Αλλά βέβαια δεν έχει πει τελευταία της λέξη, αφού στο τέλος του κλέβει το Amber, αφήνοντάς τον βέβαια να διαφύγει με την Ashley. Το 2009, στο Resident Evil 5 πλέον, ο Chris Redfield αντιμετωπίζει μια παραλλαγή αυτών των Las Plagas στην Αφρική αυτή τη φορά, σε μια ιστορία η οποία κλείνει με το θάνατο του Albert Wesker, του ανθρώπου δηλαδή, που βρισκόταν στο παρασκήνιο της προδοσίας του Krauser. Το 2013, στα γεγονότα του Resident Evil 6, έχουμε τον C-Virus να έχει απλωθεί σε ολόκληρη την Αμερική και τον Λέον να φτάνει να σκοτώσει τον άνθρωπο που τον στρατολόγησε, τον πρόεδρο Adam Benford. Αργότερα, το 2017, στο Resident Evil 7, το παιχνίδι θα επικεντρωθεί τον Ethan Winters, ο οποίος θα αντιμετωπίσει τη Mold στη Λουιζιάννα, μια απειλή για την οποία ο Λέον γνώριζε αφού παρακολουθούσε αρκετά στενά. Ενώ το Resident Evil Village θα καταλήξει ο Chris Redfield να πάρει τα ενία στο τέλος με την ομάδα Houndwolf. Αν και σε αρκετά παιχνίδια ο Λέον δεν συνηθίζει να είναι στο προσκήνιο, παρά αυτά λειτουργεί ως βασικό μέλος στην DSO για όλη τη διακίνηση των μυστικών πληροφοριών, οι οποίες έχουν να κάνουν με το πού βρίσκεται κάθε φορά η εκάστοτε εστία βιολογικού κινδύνου. Με τον Λέον Σκοτ Κέννεντι να έχει καταστεί ως ο μοναχικός λύκος της σειράς Resident Evil, ενώ ο Chris Redfield να αποτελεί τη στρατιωτική ηγεσία και την Jill να αποσύρεται για λίγο λόγω των πειραμάτων που έχει φάει από τον Wesker. Ο Λέον κουβαλάει μέσα του τις σκιές όλων εκείνων των ανθρώπων που δεν κατάφερε να σώσει σε όλες αυτές τις αποστολές που ανέλαβε. Είναι αυτός που μπήκε μέσα στη φωτιά της Raccoon City και επιβίωσε μέχρι και σήμερα, όπου 3 δεκαετίες μετά, το Resident Evil 9, Requiem, βρίσκεται πάλι να πρωταγωνιστεί σε ένα παιχνίδι το οποίο έχει διπλή οπτική και διπλό gameplay. Εκεί, όπου παρέα με την πράκτορα του FBI, Grace Ashcroft, θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τον μυστηριώδες ζόμπι επιστήμονα Dr. Simon Lockhart. Γι' αυτό λοιπόν, αφού ζεστάναμε ελαφρώς τη μνήμη σου με το ποιος είναι ο Λέον, από πού ξεκίνησε, ποια ήταν η σχέση του με όλους τους χαρακτήρες της σειράς, μείνε συντονισμένος για το επόμενο βίντεο που θα μάθεις γιατί το Resident Evil 9 αποτελεί το πιο ολοκληρωμένο Resident Evil που έχουμε παίξει μέχρι σήμερα. Καλή συνέχεια. Think I want a second opinion.